Δημοτικές εκλογές 2010. Ψηφοφόροι του Δήμου Αιγιάλειας. Κάποιοι προσπαθούν να σου υφαρπάξουν την ψήφο ή να εξασφαλίσουν μία θέση στα κοινά και δεν σου έχουν πει τίποτα για το αύριο. Στάθης Θεοδωρακόπουλος και Δημήτρης Καλογερόπουλος. Λίγες ημέρες πριν από τις κάλπες, σιωπούν ένοχα και παραπλανητικά. Δεν λένε λέξη για όσα δεν έκαναν επί χρόνια και δεν μιλούν για το τι θα κάνουν την επόμενη μέρα. Δεν έχουν πρόγραμμα. Θέλουν απλά την εξουσία. Αιγιάλεια Νέα Εποχή του υποψήφιου δημάρχου Δημήτρη Τριανταφυλόπουλου. Ο μόνος συνδυασμός που πήρε ξεκάθαρες θέσεις για όλα τα τοπικά θέματα και δημοσιοποίησε το πρόγραμμά του ανατομέα, αναλυτικά και υπεύθυνα. Αιγιάλεια Νέα Εποχή. Νέες θέσεις εργασίας με σύσταση δημοτικής αστυνομίας, δημοτικής τηλεόρασης και ραδιοφώνου. Κατασκευή μαρίνας σε 12 μήνες με 30 νέους υπαλλήλους. Δωρεάν φροντιστήρια για οικονομικά ασθενείς οικογένειες. Τράπεζα τροφίμων και ένδυσης και δημοτικά ιατρεία για άπορους. Αναβίωση ηλικίων ανθεστηρίων, δράσεις για παιδιά και ενίσχυση πολιτιστικών φορέων. Σύσταση αντιδημαρχίας νεότητας, δωρεάν ασύρματο ίντερνετ σε δημόσιους χώρους, φεστιβάλ νεολαίας, αίθουσες πολυμέσων. Νέα γήπεδα, προπονητικό κέντρο, κολυμβητήριο σε λειτουργία. Ανάπλαση παραλίας Αιγείου, τουριστικές διαδρομές από το Πάνω Αίγυο έως την παράκτια ζώνη, φωταγώγηση τεμπελόραχης, γραφείο τουριστικής προβολής, συνεδριακό κέντρο. Αιγιάλεια Νέα Εποχή. Έχουμε όραμα, έχουμε όρεξη να το υλοποιήσουμε. Δημήτρης Τριανταφυλόπουλος, νέος δήμαρχος με προοπτική.